Θες να τα πεις μόνος σου. 3-2-1, βλέπουμε το κομμάτι. Τραβάς. Βάλε, δείξε. Τούμπανο κομμάτι, τούμπανο. Πάμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα πας για πάτα με ανθότυρο. Πάμε πάλι. Ανθότυρο, καραμελωμένο κρεμμύδι, τα λαχανικά, φρέσκο μανιτάρι, νουτέλα, φράουλα, νεσκαφέ, σαχαρίνη και σαντιγί και σοκολάτα. Όρματο, θα σε βλέπω. Είστε έτοιμος για την πρόκληση? Ετοιμότατος. Όρμα τσάκ. Τσάκ σπάρ. Έλα, άμα Παναγία, Έτσι. αυτό είναι. Από εδώ το καλό στο προφίλ. Έτσι. Α, και σιρόπι σοκολάτα, έτσι. Όπως φαίνεται στο πρωταθλητή μας δεν τον πειράζουν αυτά τα πράγματα. Λουκούμι, Θες και εσύ? Όχι, ευχαριστώ. Δεν άκουσα σχόλια. Ναι, θέλουμε να βλέπουμε την έκφραση, ξέρω εγώ. Μόλις τα βγάλεις στο τέλος θα μάθουμε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Μαλάκα. Λόγια είναι πως μου είπε. Έλα, μάζεψε τα όλα. Όλο. Έλα και την τζαπατούλα. Κάνε βούτα εκεί στην τζαπα. Παπάρα. Κάτι παπάρα έτσι. Πω. Έλα, αυτός είναι. Με πάθος την τρώει. Αυτό πάει χειροκρότημα. Και θέλω και αυτό να φτάνει, έτσι.